Έλα ρε Χορόπουλε. Έλα. Πάμε ρε, πάμε. Έλα. Και τώρα counter strike. Περιμένετε, εγώ είμαι διαιτητής. Τι κάνετε, Άντε ρε μαλάκες, γράφεις. όχι, όχι, φύγε, εγώ άνοιγω την πόρτα, φύγε ρε μαλάκες. Γράφει ρε μαλάκες. Σύλλο. Go. Call of Duty. Cover me. Cover me. Go. Μαλάκα counter πες. Μα δεν γίνεται μαλακία, δεν είναι τίποτα. Πες με counter. Don't. Συλλάγια χέρια. Put the gun down slowly.